Για την Κρήτη, λοιπόν, θα μας μιλήσει ο κύριος Μαμαλάκης. Κρήτη. Η Κρήτη είναι το μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας και βρίσκεται στα νότια της χώρας. Βρέχεται στα βόρεια από το Κρητικό πέλαγος και στα νότια από το Λιβικό. Έχει 4 νομούς, των Χανίων, του Ρεθύμνου, του Ηρακλείου και του Λασιθίου, ο καθένας με ξεχωριστή ομορφιά. Νησί με πολιτισμό και ιστορία. Στην Κρήτη άνθησε ο μινωικός πολιτισμός και γεννήθηκαν μεγάλες προσωπικότητες, όπως ο Δομήνικος Θεοτοκόπουλος, η Ελ Γκρέκο, ο Νίκος Καζαντζάκης και ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Τόπος πλούσιος γιατί παράγει πάρα πολλά προϊόντα, τα οποία εξάγει και στον υπόλοιπο κόσμο. Η μεσογειακή διατροφή που είναι γνωστή σε όλο τον κόσμο στηρίζεται στην κρητική κουζίνα. Φημισμένα προϊόντα της είναι το λάδι, η ρακή, η γραβιέρα, ο ξινόχοντρος, τα σφακιανά παξιμάδια και παραδοσιακά φαγητά της είναι το κρητικό πιλάφι με το βραστό κρέας, τα καλτσούνια, η κρητική ντάκη και τα σαλιγκάρια. Οι άνθρωποι της φημίζονται για τη γενναιοδόρια τους και για τη φιλοξενία τους. Αν αποφασίσετε να πάτε, μην παραλείψετε να επισκεφτείτε το φαράγγι της Αμαριάς και το φοινικό δάσο στο Βάη, μοναδικά μνημεία της φύσης. Ευχαριστούμε πολύ. Κάτι άλλο, μία μαντινάδα. Θα μας πει και μία μαντινάδα. Μη με θωρείς μικιό, σας κατσοχυράκι, εγώ με πουτιφίλησα την κοπελιά στα βλάκια. Ένα χειροκρότημα. Αιγαίο, νησιά του Αιγαίου, η Κωνσταντίνα Κάτση. Νησιά Αιγαίου Πελάγους. Ένα από τα 9 γεωγραφικά διαμερίσματα της Ελλάδας είναι και το νησιά του Αιγαίου Πελάγους. Τα περισσότερα νησιά του Αιγαίου είναι κομμάτι της Μεγάλης Ταιριάς, που ονομάζεται Αιγίδα και υπήρχε στην περιοχή πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια. Με τον καιρό, η Αιγίδα κατακαιρματίστηκε εξαιτίας ορισμένων φυσικών δυνάμεων που έδρασαν στο εσωτερικό της γης, με αποτέλεσμα άλλα τμήματα να ανυψωθούν και άλλα να βυθιστούν. Στη Σαντορίνη, στη Μήλο και στην Ίσυρα δημιουργήθηκαν από εκρήξεις ηφαιστείες. Ο Μιχάλης Μυρόπουλος. Ανατολικό Αιγαίο. Τα παραδοσιακά χωριά, οι καταπράσινες διαδρομές και τα σεληνιακά τοπία στην Οδοφόρα, οι αχανείς παραλίες, τα γραφικά φτεροφόρια και η ποικιλία των τοπικών γεύσεων είναι μερικά από τα πιο σημαντικά αξιοθέατα σε αυτήν την πλευρά του Αιγαίου. Η Μυτιλήνη και η Χίος είναι τα μεγαλύτερα και πιο ιδιαίτερα νησιά, με έντονο αρχιτεκτονικό ενδιαφέρον και γαστρονομικές εκπλήξεις. Η Σάμος ξεμυαλίζει τους φυσιολάτες και τους οπαδούς της θάλασσας και των γεύσεων. Η Ικαρία φημίζεται για τις παραλίες, τα πανηγύρια και την αμίμητη χαλαρή φιλοσοφία των κατοίκων της. Ενώ η Λίμνος για τις παραλίες, τις ωραίες διαδρομές και το καλό φαγητό. Και ο Μάνος Πετρέσης θα μας μιλήσει για τις Κυκλάδες. Οι Κυκλάδες αποτελούνται από ένα σύμπλεγμα 56 νησιών και βραχονησίδων. Μερικά νησιά είναι η Άνδρο, Νάξο, Τίνο, Μύκονο, Κύθνο, Δήλο και πολλά άλλα. Την ονομασία Κυκλάδες τη δώσαν οι αρχαίοι Έλληνες για να χαρακτηρίσουν το πυκνό σύμπλεγμα των μικρών νησιών στο Αιγαίο Πέλαγος, τα οποία σχηματίζουν ένα νότιο κύκλο γύρω από τη Δήλο, το νησί του Απόλλωνα. Σήμα κατά τεθέν των Κυκλάδων είναι η γυμνή βράχη και αντίθεση των λευκών σπιτιών και του απέραντου γαλάζιου του Αιγαίου. Επίσης υπάρχουν πολλά μνημεία και ωραία προσκυνήματα όπως είναι η εκκλησία της Παναγιάς στην Τίνο. Μαρίσα, θα μας πεις τι έχεις φτιάξει. Έχω φτιάξει βαραθόπιδο της Χίου, ούζο, πορτοκάλα, μαστίχα Χίου. Έχουμε φέρει ελιές, λάδι, όλα είναι από τη Χίο. Εμείς έχουμε το παραδοσιακό μας που είναι το ελαιόλαδο, το ούζο, μυτιλίνης, έχουμε το μακαρονάκι μας, έχουμε το τραχανά, έχουμε τα γιαπράκια, το λαδοτήρι το πολύ ωραίο, έχουμε την πλατσέτα, το παραδοσιακό γλυκό μυτιλίνης και ελιές ως επιτοπλίστων.
πετρωτή αμυγδαλωτά άνδρου, η ρίγανη και το φουμάρι και ρακία. Έρχομαι στην Ήπειρο και στον κύριο Γκόγκο. Λοιπόν, η Ήπειρο βρίσκεται στα βόρεια της Ελλάδος. Βρέχεται από την ανατολική πλευρά από το Ιόνιο Πέλαγος και έχει πολλά διάφορα προϊόντα, όπως πίτες, όπως βλέπω εδώ, και διάφορα μαντίλια φτιάχνουν. Τέλος από μένα θα ήθελα να προσθέσω ότι σήμερα γιορτάζεται στο Σούλι η ανατείναξη του Κοκκίου από τον... από τη Σημείο... από τη Σημωή. Να δώσω το μικρόφωνο. Καλησπέρα. Εμάς τα προϊόντα, καταρχήν είναι όλα βιολογικά, είναι από κήπους. Οι μαμάδες έχουν στείλει χόρτα και τα πάντα εδώ, αλεύρια, τα πάντα βιολογικά. Η Ήπειρος φημίζεται βεβαίως για τις πίτες της. Σε όλη την Ελλάδα οι πίτες της Ήπειρου είναι εφημισμένες. Έχουμε χορτόπιτες με τυρί, έχουμε κασιόπιτες, έχουμε την πατσάρα που απαντάται μόνο στην Ήπειρο, η οποία είναι φτιαγμένη με διάφορα χόρτα και καλαμποκάλευρο. Έχουμε την γαλατόπιτα. Έχουμε καγκανάδες, ίδιους μοκευτέδες, οι οποίοι απαντούνται σε κάποιες περιοχές της Υπήρου και τις έχουν φέρει οι Έλληνες της Μικράς Ασίας, οι Καπαδόκες. Βεβαίως τυρί υπηρότυπο, πολύ γνωστό της Δοδόνης. Τσίπουρο, πάρα πολύ γνωστό υπηρότυπο, λικέρ. Σπιτικά γλυκά, οι υπηρώτισσες, οτιδήποτε υπάρχει το κάνουν γλυκό. Από καρύδι και φράουλες μέχρι κολοκύθια, μελιτζάνες, οτιδήποτε υπάρχει γίνεται γλυκό. Και έχουμε και ένα γλυκό επίσης εδώ, το σκέρμπουρεκ, το οποίο απαντάται από τα βυζαντινά χρόνια. Ήταν το αγαπημένο γλυκό της μητέρας του Αλή Πασάς της Χάμκος, που βρίσκεται το σπίτι της είναι στην Κόνιτσα Ιωαννίνων, και είναι φτιαγμένο από ροδόνερο, από γιούλ. Τραχανάδες και χυλοπίτες βέβαια δείχνουν όλα αυτά τα προϊόντα ότι η Ήπειρος ήταν μια φτωχή περιοχή, οι άνθρωποι με ό,τι είχαν τρέφονταν. Όμως σήμερα πλέον όλα αυτά είναι τελικατέσεν και βρίσκονται στα καλύτερα τραπέζια. Ευχαριστώ. Θα μας μιλήσει τώρα ο Δημήτρης για τη Μακεδονία και τη Θράκη. Η Μακεδονία και η Θράκη είναι οι πιο εύπορες περιοχές στην Ελλάδα. Η καλλιέργησή της είναι 10 εκατομμύρια σε στρέμματα και έχει και πολλά γεωργικά προϊόντα και κτηνοτροφία, αλεία, ορυκτός πλούτος, εργοστάσια και δάση. Μερικά από τα προϊόντα της είναι κρόκος κοζάνης, μπάτσος, ροδάκινα ναούσας, φασόλια, πρεσπό, πατάτα νευροκοπίου. Ναι, είναι του γάμου. Καλησπέρα σας. Η Μακεδονία και η Θράκη, όπως ξέρετε, είναι ένα από τα μεγαλύτερα σε έκταση περιοχές της Ελλάδος. Είμαστε πολύ εύποροι, έχουμε πάρα πολλά αγαθά, όπως δέντρα, με πάρα πολλά που μπορούμε να φτιάξουμε από λικέρ, από κομπόστες, πάρα πολλά φαγητά, όπως εδώ πέρα έχουμε φτιάξει όλες οι κυρίες, πάρα πολύ ωραίες πίτες, κιμά, μπουκάτσα κιμά, κολοκυθοκευτέδες, θρακιώτικη σαλάτα. Έριστον, αυτό είναι ένα είδος μακαρόνια που μας έρχεται από το Πόντο. Μπουγάτσα, την είπαμε, πυροσκή με πατάτα νευροκοπίου, πάρα πολύ ωραία γλυκά, όπως μας έχουν φτιάξει εδώ πέρα ραφανί. Έχουμε καρύδια, έχουμε αμύγδαλα, έχουμε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ένα χειροκρότημα για τη Μακεδονία και για τη Θράκη.